Επιτέλους! Νόμιζα ότι ποτέ δεν θα φύγει. Μητέρα? Γλυκιά μου αγάπη. Μα εγώ δεν... Πώς με βρήκες? Ήταν παιχνιδάκι. Απλά άκουσα τον ήχο της απόλυτης προδοσίας και τον ακολούθησα. Μητέρα... Θα πάμε σπίτι, Ραπουνζέλ. Τώρα. Δεν καταλαβαίνεις. Έκανα αυτό το απίστευτο ταξίδι και είδα και έμαθα τόσα πολλά και... γνώρισα κάποιον. Ναι, τον καταζητούμενο κλέφτη. Είμαι τόσο περήφανη. Έλα, Ραπουνζέλ. Μητέρα, περίμενε. Νομίζω ότι του αρέσω. Του αρέσεις? Έλα, Ραπουνζέλ. Παραλογίζεσαι. Μα μητέρα, εγώ... Ναι, γι' αυτό δεν έπρεπε να βγεις. Όλο αυτό το φλερτ μες στο μυαλό σου σαφώς δείχνει πως είσαι λίγο αφελής. Πες μου την αλήθεια, τι σου βρίσκει? Για κοιτάξου, κι άλλαξε μυαλά. Βρε χαζούλα, έλα στη μανούλα. Ξέρει... Όχι. Όχι. Ξέρω τι εννοείς. Ξέρει, Ραπουνζέλ, έχει οριμάσει. Πω μια δεσποινής. Το ξέρει, Ραπουνζέλ. Τρέξε, μη σε χάσει. Δώσ' το αυτό μόλις τον φύς. Μα πώς το... Να, γιατί είναι εδώ. Να σε ξαπατήσει. Δώσ' του το και θα δεις. Αποκλείεται. Σε ένα λεπτό θα σε παρατήσει. Τότε θα με θυμηθείς. Μα ξέρει, Ραπουνζέλ. Κι αν λες πως του αρέσεις, κάν του στα κρυφά ένα τεστ. Μητέρα, περίμενε. Αν βγει ψεύτης θα πιστέψεις. Το ξέρει.